Γεια σε όλους σας. Ναι, ξέρω, έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά κάνω πιο πολύ live. Και πάνε τάπα εντωμεταξύ. Βλέπω ότι σας αρέσουν πολύ. Και ανεβαίνω και μέσα από τα live. Που πάλι καλά που σκέφτηκα να κάνω και με αυτό το τόπο live, γιατί δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω με κάποιον άλλο τόπο όπως είπα. Και λοιπόν, σήμερα θα έχετε απορία γιατί ξεκίνησα έτσι το βίντεο. Λοιπόν, γιατί θα πούμε να δούμε το Flex City πως είναι, ας πούμε, πως, δηλαδή καταλάβετε πως μπαίνουμε. Αρχικά, όπως παρατηρούμε το Flex City, έτσι μπαίνεις, έχει αλλάξει η εικόνα, είναι πολύ ωραία, αλλά δυστυχώς υπάρχει ένα μεγάλο θέμα που όταν μπήκα δεν το πίστευα. Πίσω, με το που μπω θα καταλάβετε κι εσείς. Κατά τα άλλα, πολύ ωραία είναι η εικόνα. Είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Αλλά δυστυχώς με το που μπαίνουμε παρατηρούμε κάτι που δεν μου άρεσε εμένα. Μισό λεπτό να με φορτώσουν κάποια πράγματα και θα σας πω. Μισό λεπτό. Εδώ. Τι είναι αυτό? Τι ρούχα είναι αυτά? Δεν φοράω τα του Hitman. Γιατί δεν υπάρχουν πλέον? Βγάλανε τα περισσότερα ρούχα ακόμα και του Hitman και φοράω αυτά. Τι είναι αυτά? Αυτά δεν μοιάζουν σαν Hitman, μοιάζουν σαν περασικό, κανονικό. Σαν fake Hitman, το τι είναι αυτό? Εδώ μεταξύ αλλάξανε και εδώ κάποια ρούχα. Δηλαδή δείτε εδώ. Τι είναι αυτό εσύ? Τι είναι αυτά ρε? Τι είναι αυτά? Ποιος ζήτησε να βγάλει τα ρούχα? Κανένας δεν ζήτησε να βγάλουν τα ρούχα, διάφορα ρούχα. Βγάλανε πολλά ρούχα. Εγώ όταν μπήκα δεν φορούσα τίποτα, δεν είχα ρούχα, οπότε αναγκαστικά πρέπει να πάρω ρούχα. Εδώ βλέπετε κάποια πράγματα από την kit που μπήκανε. Εδώ δεσοραιότητα αμαξάρα. Εδώ θέλει διαμάντια για τους περισσότερους πόντους. 1€ για 60 διαμάντια. Κατάλαβα. Θα βάλω σίγουρα λεφτά και στο Flex City κάποια μέρα για να πάρω αυτό, γιατί η ομάδα μου θα χιάσει αυτά τα οχήματα, σίγουρα θα τα χιάσει και είναι πολύ ωραία τώρα. Αυτό δεν έχω καταλάβει ακόμα τι κάνει, θα το καταλάβω κάποια στιγμή. Εδώ είναι μάχη. Λοιπόν, πρέπει να πας σε συγκεκριμένα σημεία και σου δίνει αυτά. Πρέπει να κάτσεις εκεί για πολύ ώρα. Το έχω κάνει ήδη το πρώτο. Σήμερα είναι Τετάρτη, το update ήρθε εχθές και σήμερα μαζί με άλλους 2 το τελειώσαμε. Εδώ βλέπουμε και άλλους πόντους που για να τους κάνεις πρέπει να πάρεις νομίσματα, που τα νομίσματα θέλουν διαμάντια. Όλα διαμάντια θέλουν. Γιατί να θέλουν διαμάντια? Έχει και αυτό εδώ. Θα με ρωτήσετε, τι είναι αυτό εδώ? Θα σας το εξηγήσω. Αρχικά, για να σας το εξηγήσω πρέπει να πω σε ένα map. Πρέπει να πω να μπω στην πόλη. Οπότε kasi να πω αυτό στα αριστερά. Το καινούριο δεν έχω καταλάβει τι είναι. Δεν έχει, νομίζω ότι δεν έχει ανοίξει ακόμα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ θα σας το εξηγήσω. Είναι πώς θα σας πω. Πώς είναι επιχείρηση σου? Θυμάσαι ένα βίντεο που σας έδειξα με την επιχείρηση? Βασικά είχα κάνει βίντεο που σας έδειξα με την επιχείρηση, δεν το θυμάμαι. Θα το πω με πιο απλά λόγια. Εδώ πέρα ας πούμε άσχετο. Αυτό εδώ είναι το κόκκινο, αυτό είναι το άλλο που πρέπει να πας με την ομάδα σου. Δυστυχώς το δεύτερο δεν μπορώ να το ξεκλειδώσω γιατί θέλει νομίσματα. Και για νομίσματα θέλει διαμάντια. Και για διαμάντια θέλει λεφτά. Κατάλαβα. Θα βάλω πολλά λεφτά για να τα ξεκλειδώσω όλα αυτά. Τέλος πάντων, γιατί ο μόνος τόπος είναι πρέπει να βγάλω ένα μαξί. Θα πρέπει να κάνω μια συγκεκριμένη δουλειά που δυστυχώς δίνει πολύ λίγα λεφτά, λίγα νομίσματα και μερικούς πόντους κόκκινους για να πάρω αμάξι. Κατάλαβατε, γιατί είναι ομάδα. Οπότε θα είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, θα σας δείξω και ένα καινούργιο χώρο που μπήκε στο Flex City, που είναι για τις μαφίες από ό,τι έχω καταλάβει. Μισό λεπτό γιατί λαγκάρω λίγο, βλέπετε τι περνάω. Αλλά χωρίς όταν δεν τραβάω βίντεο είναι πιο καλά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μισό. Όχι. Το στούκαλα πάλι. Βασικά το έχω στουκάλει κάθε φορά που κάνω live, το στουκάλω. Λοιπόν, μισό. Εδώ κάτσε να μπω. Εδώ κατεβαίνω. Λοιπόν, κάτσε να ανεβώ. Δεν μοιάζω πλέον σε Hitman, μοιάζω σαν fake.
Γιατί να βγάλουν τα κοσούμια μου, τα ρούχα, γιατί να τα καταργήσουνε. Χωρίς αποζημίωση κιόλας. Τα πήρανε χωρίς αποζημίωση στους παίκτες. Δεν είχα μεταβίαση λεφτά για μια μπλούζα και ένα παντελόνι. Δεν φορούσα παπούτσια και μετά από μερικές ώρες κατάφερα να πάρω παπούτσια. Αυτά εδώ που δεν είναι μαύρα, γιατί δεν υπάρχουν μαύρα. Τώρα εκτός αν δεν είδα εδώ. Λοιπόν, εδώ έχει διάφορα πράγματα. Άμα πατήσεις το κουμπί θα σου βγάλει στο κατάστημα όπου είναι με το αυτοκίνητο και με τα άλλα ρούχα που είδατε. Λοιπόν, μόνος για να βγεις μπορείς να πας από πάνω ή ακόμα και εδώ. Εδώ δεν ξέρω γιατί εδώ μπορείς να βγεις χωρίς να υπάρχει πόρτα, δεν ξέρω. Τώρα λοιπόν, για μισό να με βγάλει και θα σας πω. Οκ, να πάει. Μετά από ένα θεματάκι back, τέλος πάντων θα σας πω. Λοιπόν, μισό λεπτό να φορτώσει. Άντε καλό μου. Λοιπόν, αν πάτε εδώ, ναι εδώ και πάτε εδώ και πατήσετε το κίτρινο και όπως βλέπετε έχω χρονόμετρο και πάω στο αμάξι. Θα με πει να πάω κάπου συγκεκριμένα. Θα με βάλει GPS και θα πρέπει να πάω εκεί πέρα. Και εγώ θα πάω από ένα στενό. Ναι, κάτσε όχι. Θα πάω από αυτό εδώ πέρα το στενό. Οκ, θα πάω από αυτό εδώ το στενό. Θα χωρέσω. Αν καταφέρω και ξεμπαγκάρω. Και άντε, έλα. Αγί. Τι έγινε? Γιατί πάλι το στούκαλα ρε παιδιά. Πάλι το στούκαλα. Με βγάζει πλέον επάνω. Δεν με βγάζει πλέον. Ας πούμε ότι πρέπει να πάω και στο κίτρινο να δώσω με 20.000 για να πάρω κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Μετά να πάω από εδώ στην πλευρά του χάρτη να τα δώσω σε κάποιους έως και τις φορές και παίρνω μερικά πράγματα. Δηλαδή είναι σαν την επιχείρηση που πρέπει να πάω στο εδώ με πίσω, αλλά εδώ είναι λίγο πιο διαφορετικά. Τώρα άμα το κάνω έτσι μαζεύω και ένα νομίσμα τη φορά. Οπότε και θέλει το χειρότερο απ' όλα, θέλει πολλά νομίσματα. Έχω 12, κοίταξε. Έχω κάνει μερικά από αυτά γιατί για να καταλάβετε η μάχη όπως βλέπετε το νούμερο δίνει 5. Έχω κάνει ήδη, αλλά έχω κάνει οπότε 7 ήδη. 7 τέτοια έχω κάνει, φανταστείτε δηλαδή, και θέλει λίγη ώρα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Αυτά εδώ για να τα πάρω πρέπει να ξεκλειδώσω συγκεκριμένα. Όμως αυτά εδώ αξίζει. Δεν είναι και 10 από αυτά. Όπου αυτά αξίζουν μια χαρά. Αξίζουν. Τι βάλατε το αυτός εδώ? Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα like και μια εγγραφή και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο ή προφανώς σε ένα επόμενο live. Μείνετε συντονισμένοι. Γεια σας.